gamer και όχι gamer, Hot Gamer εδώ. Και σήμερα θα πρέπει να σας πω κάτι για το The Fusion of Gamers. Εγώ και ο Ascol Gamer δεν μπορούμε ακόμα να βγάλουμε βίντεο για αυτό το κανάλι. Κάνουμε στα κανάλια μας με δυσκολία, επειδή ξέρω ότι ο Ascol Gamer έχει τη φωνή του κάπως. Προσπαθώ να τον βοηθήσω, θα το καταφέρουμε, θα το φτιάξουμε αυτό. Λοιπόν, επίσης εγώ δεν μπορώ, επειδή περιμένω ένα headset. Όσοι ξέρουν τι είναι το headset, ναι, ξέρουν τι είναι το headset, τέλος πάντων, ξέρετε, φαντάζομαι. Και ξέρετε ότι θα είναι καλύτερος ήχος αν το έχω αυτό. Οπότε φανταστείτε, ο Ascol Gamer με τέλειο ήχο, ο Hot Gamer με τέλειο ήχο. Επίσης μπορεί να κάνω αναβάθμιση στο κανάλι μου, μπορεί δηλαδή το βίντεο πάνω από 15 λεπτά. Θα είναι πολύ τέλειο αυτό. Γι' αυτό ελπίζω να το σεβαστείτε, που δεν θα βγάζουμε βίντεο εδώ πέρα, εγώ και ο Ascol Gamer. Αυτά είχα να πω. Bye bye.